δεύτερο λύκειο Καρδίτσας μάθαμε ότι η τεχνολογία έχει αξία μόνο όταν δίνει λύσεις σε πραγματικά προβλήματα. Το πρόβλημα σήμερα? Ένα μεγάλο μέρος των τροχαίων ατυχημάτων οφείλεται στην κόπωση. Η λύση μας? Δημιουργήσαμε ένα σύστημα που συνδυάζει μια κεντρική μονάδα ελέγχου Arduino με την ισχύ της τεχνητής νοημοσύνης για να προστατεύει τον οδηγό σε πραγματικό χρόνο. Η κατασκευή μας βασίζεται σε μια πλακέτα Arduino η οποία ελέγχει το κρίσιμο σύστημα προειδοποίησης. Το σύστημα διαθέτει έντονα κόκκινα φώτα για οπτική ειδοποίηση και ένα buzzer που προσομοιώνει την κόρνα του αυτοκινήτου. Σκοπός δεν είναι απλά η ενημέρωση, αλλά η άμεση επαναφορά του οδηγού στην πραγματικότητα. Η καρδιά του project είναι η εφαρμογή μας. Χρησιμοποίησαμε ένα μοντέλο τεχνητής νοημοσύνης εκπαιδευμένο να αναγνωρίζει τα βιομετρικά χαρακτηριστικά του ανθρώπινου προσώπου. Το AI αναλύει τα χαρακτηριστικά του προσώπου και τη στάση του σώματος. Η εφαρμογή που φτιάξαμε παίρνει αυτά τα δεδομένα και στέλνει με Bluetooth το αντίστοιχο σήμα στο Arduino. Η επικοινωνία app και hardware γίνεται σε real time. Θα πρέπει να τονιστεί ότι η εφαρμογή τρέχει σε ένα κινητό δεκαετίας, καθιστώντας το project economically friendly. Τώρα, ας δούμε και ένα demo. Όπως βλέπουμε, το σύστημά μας ενεργοποιείται μόλις ο οδηγός κλείσει τα μάτια του και επανέρχεται πλήρως μόλις ο οδηγός επανέλθει στην πραγματικότητα. Τέλος, να σημειωθεί ότι με ελάχιστο κόστος hardware και την ισχύ της δικής μας εφαρμογής τεχνητής νοημοσύνης δείχνουμε πως η τεχνολογία του αύριο μπορεί να είναι σε κάθε αυτοκίνητο σήμερα. Ευχαριστούμε.